Πάμε στο Ρέθυμνο για να συναντήσουμε και να γνωρίσουμε τον Οδυσσέα. Ποιος είναι ο Οδυσσέας? Είναι ένα ψηφιακό παιχνίδι επαυξημένης πραγματικότητας. Απευθύνεται στην εκπαιδευτική κοινότητα και βασικό στόχο έχει κατά κάποιο τρόπο να έρθουν οι μικροί μαθητές και όχι μόνο με την ιστορία του Ρεθύμνου. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Παναγιώτη Αναστασιάδη. Είναι καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Κύριε Αναστασιάδη, να σας καλησπερίσω στην εκπομπή μας. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Λοιπόν, ο Οδυσσέας στην παλιά πόλη του Ρεθύμνου. Για βάλτε μας το κλίμα, για πείτε μας περισσότερα. Με την χρήση κινητών συσκευών, οι μαθητές, με την υποστήριξη των εκπαιδευτικών τους, έχουν τη δυνατότητα να ανακαλύψουν και να διερευνήσουν την ιστορία, τον πολιτισμό και την αισθητική των ιστορικών μνημείων της παλιάς πόλης του Ρεθύμνου. Αυτό που θα πρέπει να τονίσω καταρχήν είναι ότι στην φιλοσοφία μας, η φιλοσοφία μας εστιάζει στο εξής, ότι θέλουμε να αξιοποιήσουμε τις νέες τεχνολογίες, εν προκειμένου τα κινητά τηλέφωνα, προκειμένου να φέρουμε πιο κοντά τα παιδιά μας σε επαφή και αλληλεπίδραση με τον πραγματικό κόσμο. Γιατί όπως ξέρετε, στη σημερινή εποχή, μικροί και μεγάλοι, όχι μόνο οι μικροί, αλλά μικροί και μεγάλοι, αφιερώνουμε πολύ περισσότερο χρόνο στην άλλη ψηφιακή πραγματικότητα, ναι, από ότι στον πραγματικό κόσμο. Άρα λοιπόν η φιλοσοφία μας είναι, ναι, ότι μέσω των κινητών συσκευών καλούμε τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς να ανακαλύψουν την παλιά πόλη του Ρεθύμνου. Μέσω μιας οικίας πραγματικότητας. Μια οικία πραγματικότητα, κακά τα ψέματα, ο ψηφιακός κόσμος πλέον και για παιδιά δημοτικού ακόμα, είναι οικείος, επιχειρείται να δώσετε αυτό το εφόδιο της γνώσης για την ιστορία και τον πολιτισμό του Ρεθύμνου. Mm-hmm. Η ανταπόκριση, ευελπιστείτε ότι θα είναι μεγάλη, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, είναι ο τρίτος χρόνος λειτουργίας του προγράμματος. Ναι. Στα προηγούμενα δύο χρόνια, εν μέσω πανδημίας και όλων των γνωστών περιορισμών, υγειονομικών περιορισμών, συμμετείχαν 500 μαθητές από το Ρέθυμνο κυρίως, αλλά και από σχολεία του Ηρακλείου και των Χανίων. Φέτος λοιπόν ευελπιστούμε να είναι καλύτερα τα πράγματα, να μην κλείσουν τα σχολεία, να παραμείνουν ανοιχτά και το πρόγραμμα να τρέξει στην κανονική του μορφή. Αυτή τη στιγμή, προχθές ξεκίνησαν οι αιτήσεις, ναι, ο Νοέμβριος έχει κλείσει, ο Δεκέμβριος έχει κλείσει και πλέον παίρνουμε αιτήσεις από αρχές Γενάρη και μετά. Είναι η πέμπτη και η έκτη τάξη αυτές τις τάξεις. Είναι πέμπτη και έκτη δημοτικού, ναι, δημοτικού, αλλά παράλληλα μπορούμε να καλύψουμε και πρώτη και δευτέρα γυμνασίου. Μάλιστα. Και έχει να κάνει με το κατά πόσο θέλει η διεύθυνση του σχολείου. Ποια είναι η διαδικασία, το πρακτικό κομμάτι? Η διαδικασία είναι, ναι, καταρχήν έχουμε στείλει επιστολές σε όλα τα σχολεία, ναι, οπότε ο εκπαιδευτικός γνωρίζει πάρα πολύ καλά τη διαδικασία με την οποία έρχεται σε επαφή με εμάς. Κλείνουμε το ραντεβού, έρχονται στο πρώτο δημοτικό σχολείο του Ρεθύμνου, ναι, γιατί θα ήθελα να πω ότι αυτή η πρωτοβουλία έχει σχεδιαστεί από το Πανεπιστήμιο, αλλά είναι μια συνεργασία του Πανεπιστημίου, του Δήμου, του Τμήματος Παιδείας και Διαβίου Μάθησης, της Περιφέρειας, της Περιφερειακής Ενότητας Ρεθύμνου και του Πρώτου Δημοτικού Σχολείου. Άρα είναι μια προσπάθεια διασύνδεσης Πανεπιστήμιο, Δήμος, Περιφέρεια, Σχολείο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν το ραντεβού των μαθητών και του εκπαιδευτικού είναι στο Πρώτο Δημοτικό Σχολείο. Εκεί υπάρχει εξειδικευμένος συνεργάτης μας, ο οποίος υποστηρίζει και τον εκπαιδευτικό και τα παιδιά στο σύνολο αυτής της περιήγησης. Μέχρι πότε μπορεί κάποιος να χτυπήσει την πόρτα σας? Η πόρτα μας είναι ανοιχτή καθ' όλη τη διάρκεια του σχολικού έτους. Μάλιστα, οπότε απλά δεν υπάρχει κάποιος χρονικός. Όπως καταλαβαίνετε είναι περιορισμένος. Απλά κλείνουν οι θέσεις. Μάλιστα. Κύριε Αναστασιάδη, να σας ευχαριστήσω θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.